Γεια σας. Με αυτό το βίντεο θα σας δείξουμε πόσο εύκολη είναι η διαχείριση επαφών και ομάδων με το EasySMS. Αφού συνδεθείτε με το λογαριασμό σας, επιλέξτε από το μενού «Επαφές». Αριστερά διαχειρίζεστε τις επαφές σας, ενώ δεξιά τις ομάδες επαφών. Ας ξεκινήσουμε δημιουργώντας μία νέα επαφή. Επιλέγουμε «Νέα», γράφουμε το τηλέφωνο, όνομα, αποθήκευση. Η επαφή έχει δημιουργηθεί. Για να επεξεργαστούμε μία επαφή, απλά την επιλέγουμε και πατούμε επεξεργασία. Ας αλλάξουμε το τηλέφωνο. Ενημέρωση. Για να διαγράψουμε μία επαφή, την επιλέγουμε και πατούμε διαγραφή. Πρέπει να επιβεβαίωσουμε. Ας δημιουργήσουμε άλλη μία επαφή. Νέα επαφή. Όνομα. Επώνυμο. Αποθήκευση. Όλες οι επαφές που δημιουργούμε αποθηκεύονται στην ομάδα όλες οι επαφές. Αν θέλουμε να ομαδοποιήσουμε κάποιες ώστε να κάνουμε αποστολή ομαδικού SMS, θα πρέπει πρώτα να δημιουργήσουμε την ομάδα. Έχουμε ήδη μία ομάδα με όνομα πελάτες. Ας δημιουργήσουμε μία νέα με όνομα συνεργάτες. Δημιουργία ομάδας. Η ομάδα δημιουργήθηκε. Για να προσθέσουμε επαφές στην ομάδα αυτή, τις επιλέγουμε και πατούμε αντιγραφή. Μπορούμε να επιλέξουμε και περισσότερες από μία επαφές. Ας προσθέσουμε και το Νίκο Παπαδόπουλο στην ομάδα. Σημειώστε ότι στις ομάδες προστίθενται αντίγραφα των επαφών από την ομάδα όλες. Έτσι, αν για παράδειγμα κάνουμε κάποια αλλαγή στον κύριο Γρανάζη, έστω το τηλέφωνο του έχει αλλάξει, αυτόματα ενημερώνεται και σε όλες τις ομάδες στις οποίες ανήκει. Πώς αφαιρούμε επαφές από μία ομάδα? Για να αφαιρέσουμε μία επαφή από μία ομάδα, την επιλέγουμε και στο παράθυρο με τις λεπτομέρειες επαφής εμφανίζονται και οι ομάδες στις οποίες ανήκει. Έτσι, αν κάνουμε κλικ στο κάδο δίπλα σε μία ομάδα, η επαφή αυτή θα αφαιρεθεί από την ομάδα. Πώς φιλτράρουμε τις επαφές μας? Για το παράδειγμα αυτό θα χρειαστούμε περισσότερες επαφές. Θα χρησιμοποιήσουμε τις επαφές από το αρχείο αυτό. Περιέχει 48 επαφές, όπου ο Γιάννης Παπαδόπουλος είναι διπλοκαταχωρημένος, υπάρχει και στη γραμμή 21, όπως επίσης ο Κώστας Κυριαζίδης έχει λάθος τηλέφωνο. Άρα το σύνολο των επαφών του αρχείου είναι 46. Κάνουμε drag and drop το αρχείο οπουδήποτε στη σελίδα, ανεβαίνει στο σερβερ και μας ζητά να αντιστοιχίσουμε τις στήλες. Όνομα, επώνυμο, το κινητό έχει αναγνωριστεί ήδη, θα τους προσθέσουμε στην ομάδα συνεργάτες. Εισαγωγή σε συνεργάτες. 46 επαφές έχουν εισαχθεί στην ομάδα. Τώρα περιέχει 47 και μία που υπήρχε πριν, ο Νίκος Παπαδόπουλος. Μία επαφή ήταν διπλοκαταχωρημένη και ένας αριθμός δεν αναγνωρίστηκε και γι' αυτό δεν προσθέθηκε στην ομάδα. Βλέπετε ότι οι επαφές βρίσκονται και στην ομάδα όλες. Έτσι, αν για παράδειγμα τώρα θέλουμε να στείλουμε μήνυμα στους Γιώργους, σε όσους έχουν το όνομα Γιώργος, στην αναζήτηση επαφών γράφουμε Γιώργος και αυτόματα έχει φιλτραριστεί το αποτέλεσμα μόνο στους Γιώργηδες. Αν δημιουργήσουμε μία νέα ομάδα με το όνομα Γιώργηδες, δημιουργία ομάδας, μπορούμε πολύ εύκολα να προσθέσουμε τις επαφές αυτές
στους Γιώργηδες και είμαστε έτοιμοι πλέον να στείλουμε μήνυμα στους Γιώργηδες.